Αγαπητοί τηλεθεατές, καλημέρα σας και καλή Κυριακή. Η εκπομπή μας βρίσκεται και σήμερα μαζί σας, ούτως ώστε και αυτή την Κυριακή και αυτό το κυριακάτικο πρωινό να σας κρατήσουμε συντροφιά και να μεταφέρουμε και να μεταδώσουμε μέσα από τους τηλεοπτικούς σας δέκτες τη φωνή της Εκκλησίας μας, της τοπικής μας Εκκλησίας, αλλά και γενικότερα τα πνευματικά νοήματα γενικότερα της Εκκλησίας μας. Είναι αλήθεια ότι σε μια εποχή που τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, το διαδίκτυο, αλλά και όλα αυτά τα οποία είναι βοηθητικά προς την μετάδοση του Θείου Λόγου, πρέπει να χρησιμοποιούνται ούτως ώστε σε όλους μας να δίνεται η δυνατότητα να προσεγγίζουμε τις αλήθειες του Θείου Ευαγγελίου, τις αλήθειες που διδάσκει, που μεταδίδει και μεταφέρει η Εκκλησία μας. Η εκπομπή μας, η Εκκλησία κοντά μας, όλη αυτή την περίοδο και από την αρχή που ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια, έχει ως κύριο σκοπό και γνώμονα να μεταδίδει αυτές τις αλήθειες και να τις μεταφέρει μέσα από τους δέκτες σας σε όλους εσάς. Το ίδιο θα επιχειρήσουμε και σήμερα. Οι εκπομπές μας έχουν μια σχετική θεματολογία. Όλη αυτή την περίοδο ασχοληθήκαμε με το Άγιον Δωδεκαήμερο. Σήμερα, εφόσον βρισκόμαστε στον απόϊχο του Αγίου Δωδεκαημέρου, θα ασχοληθούμε με ένα θέμα ποικίλης θεματολογίας, ένα θέμα πνευματικό οπωσδήποτε, ένα θέμα το οποίο θα προσπαθήσουν και θα μας βοηθήσουν να εμβαθύνουμε οι καλοί μας και πολλοί φιλικοί μας καλεσμένοι που βρίσκονται σήμερα εδώ κοντά μας στο στούντιο. Σήμερα ουσιαστικά θα μιλήσουμε για μία ανάβαση και μία κατάβαση. Οι δύο λέξεις αυτές ενέχουν ένα πνευματικό περιεχόμενο μέσα στην Εκκλησία μας. Είναι πολυσήμαντες και η Εκκλησία μας προσπαθεί να μιλήσει πάντοτε για μία ανάβαση που έχει και θα πρέπει να έχει ο κάθε άνθρωπος και μία κατάβαση, δηλαδή ένα κατέβασμα του ίδιου του Θεού μέσα στην ανθρωπότητα. Αυτό εορτάσαμε άλλωστε αυτή την περίοδο του Αγίου Δωδεκαημέρου. Την κατάβαση, τον ερχομό δηλαδή του Θεανθρώπου μέσα στον κόσμο και την πρόσκληση, την κλίση όλων ημών των ανθρώπων να ανέβουμε πιο ψηλά, να γίνουμε πιο ανθρώπινοι, πιο πνευματικοί για να συναντήσουμε τον Θεό. Άρα λοιπόν, όπως προανέφερα, μέσα στην Εκκλησία μας η λέξη ανάβαση και κατάβαση έχει μια πνευματική διάσταση. Για ένα τέτοιο προσανατολισμό λοιπόν σήμερα θα μιλήσουμε, αγαπητοί τηλεθεατές. Θα μιλήσουμε για το πόσο ο άνθρωπος πρέπει να ανεβαίνει πνευματικά και θα πιάσουμε αυτό το θέμα να το ξεδιπλώνουμε σιγά σιγά όπως προανέφερα με τους δύο καλεσμένους μας, έχοντας ως τίτλο, αν θέλαμε δηλαδή να ορίσουμε, να οριοθετήσουμε έναν τίτλο στη σημερινή εκπομπή μας, θα χρησιμοποιούσαμε εκείνο το χωρίο που λέει «Ιδού αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα». Κοντά μας λοιπόν σήμερα για να συζητήσουμε αυτά τα θέματα βρίσκεται πρωτίστως ο αγαπητός αδελφός και πολύ καλός και εκλεκτός φίλος, ο εδεσιμότατος πατήρ Βασίλειος Μονόλιθος, εφημέριος του Ιερού Ναού της Αγίας Άννης Αμαλιάδος και πολύ καλός μας συνεργάτης στο Επισκοπείο της Αμαλιάδος, και τον οποίον τον ευχαριστώ θερμά που βρίσκεται εδώ μαζί μας και αποδέχτηκε την ταπεινή μας πρόσκληση να βρίσκεται εδώ για να διανθίζει την εκπομπή μας. Και δευτερευόντως, κοντά μας επίσης βρίσκεται και ο κύριος Νικόλαος Τσίκνας, θεολόγος, πρόεδρος του Συλλόγου Ηθικοθρησκευτικού Συλλόγου Θεία Οικοδομή Αμαλιάδος, όπου και αυτός
αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και έτσι σήμερα και οι δύο βρίσκονται εδώ για να μας διανθίζουν το στούντιο, να μας διανθίζουν την εκπομπή μας και έτσι να κάνουμε μια όμορφη πνευματική συζήτηση και να σας κρατήσουμε συντροφιά. Καλώς ήρθατε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι και στους δύο καλή και ευλογημένη χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα Φιλάρετε. Ευχαριστώ, Πατέρα Βασίλεια. Καλημέρα λοιπόν στους αγαπητούς τηλεθεατές και σε εσάς, Πατέρα Φιλάρετε. Πρωτίστως βέβαια θα πρέπει να αναφερθούμε και στον σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, κύριο Αθανάσιο, ο οποίος συνεχίζει αυτή εδώ την εκπομπή, και ας μην ξεχνάμε βέβαια τον Πατέρα Ηλία, ο οποίος παλαιότερα ήταν εδώ συντονιστής αυτής εδώ της εκπομπής. Βέβαια, επιτρέψτε μου πρωτίστως και σαφώς να ευχαριστήσω εσάς, Πατέρα Φιλάρετε, για την πρόσκληση την οποία μου κάνατε για να είμαι εδώ σήμερα, και μου δώσατε τη δυνατότητα, την ευλογία θα μπορούσα να πω, ώστε να είμαστε εδώ όλοι σήμερα και να πραγματοποιούμε αυτή την εκπομπή, τη συνάντηση, μέσα σε μια όμορφη διαδοχική σειρά ομιλιών και πνευματικών πραγμάτων που λαμβάνουν χώρα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστώ, κύριε Τσίκνα, να είστε καλά. Όντως θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι ο Πατήρ Ηλίας είναι γνωστός σε όλους μας και η προσφορά του και η συμβολή του είναι καθοριστική και ήταν καθοριστική και σε αυτή εδώ την εκπομπή, και γι' αυτό το βάρος το οποίο έχουμε υπομειστεί για να την αναλάβουμε και για να τη μεταφέρουμε και για να τη μεταδώσουμε είναι όντως πολύ σημαντικό, και ευελπιστούμε να φανούμε αντάξιοι των προσδοκιών και του Σεβασμιωτάτου αλλά και του Πατρός Ηλία που τόσα χρόνια είχε την επιμέλεια αυτής εδώ της εκπομπής. Πατέρα Βασίλεια, καλώς ήρθατε και εσείς κοντά μας. Καλώς σας βρήκα, Άγιε Πρωτοσύγγελε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να είμαι και εγώ στην εκπομπή μας, την εκπομπή της Μητροπόλεως μας, και ευχαριστώ και το Σεβασμιότατο και τους τηλεθεατές μας. Όπως σας είπα λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, αγαπητοί τηλεθεατές, σήμερα θα διαπραγματευτούμε αυτό το θέμα αναφορικά με την ανάβαση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού προς τα Ιεροσόλυμα μαζί με τους μαθητές του, όπως όλοι μας θα έχουμε ακούσει μέσα από τα Ιερά Ευαγγέλια, από τα Ιερά Κείμενα. Θα διαπραγματευτούμε λοιπόν αυτό το θέμα και την πνευματική διάσταση την οποία έχει αυτό το θέμα για την προσωπική μας ζωή, για την πνευματική μας ζωή, για την ζωή της κάθε προσωπικότητος ξεχωριστά. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Τσίκνα, με το θεολόγο μας, να μας πει λίγα πράγματα έτσι αναφορικά με αυτό το θέμα το οποίο θα θέλουμε σήμερα να διαπραγματευτούμε. Μιλάμε για μία πορεία λοιπόν αναβάσεως του Ιησού και των μαθητών του προς τα Ιεροσόλυμα. Έτσι. Εκείνη τη δεδομένη στιγμή λοιπόν, σε ποιο σημείο ακριβώς ήταν ο Χριστός της προσωπικής του ζωής? Μιλάμε για την δημόσια δράση του Χριστού πλέον. Ακριβώς. Ο Χριστός έχει ενεργοποιηθεί πλέον μετά την βάπτιση που τον είδαμε τέλειον θεάνθρωπο στον Ιορδάνη ποταμό. Αρχίζει ουσιαστικά η δημόσια δράση του Χριστού μας. Άρα λοιπόν, σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο που θέλετε σήμερα να αναφερθείτε, ο Χριστός πού βρισκόταν στην πορεία της ζωής του? Ήταν η πορεία του προς το πάθος? Ποια ήταν η ψυχική και σωματική του κατάσταση και κυρίως και των μαθητών του? Πολύ ωραία τοποθετείτε την συζήτησή μας, Πατέρα Φιλάρετε, και όπως είπατε και εσείς, εκτός από την ανάβαση θα μας απασχολήσει και μια κατάβαση, η οποία βέβαια αυτή συνιστά και η κατάβαση αυτή, την κατανόηση των διδασκαλιών του Χριστού, ό,τι μπορούμε να πούμε ότι αναφέρεται στη θεότητα, ώστε αυτά να τα κάνουμε πράξη στη ζωή μας. Τώρα, ο Χριστός εκείνη τη δεδομένη στιγμή, Πατέρα Φιλάρετε, ήταν σε μια δραματική κατάσταση, διότι όπως γνωρίζουμε όλοι, ανέβαινε προς τα Ιεροσόλυμα, γιατί είχε έναν ανηφορικός ο δρόμος, και εκείνη τη στιγμή ήξερε ο Χριστός ότι αυτή θα ήταν η τελευταία του ανάβαση. Άρα λοιπόν η σωματική του και η ψυχική του κατάσταση ήταν δραματική. Αλλά πιο δραματικό ήταν το φαινόμενο το οποίο έπρεπε οι ίδιοι οι μαθητές του να κατανοήσουν όσο μπορούσαν αυτό το πράγμα, διότι εάν δεν το κατανοούσαν, Πατέρα Φιλάρετε,
θα είχαν μεγάλο πρόβλημα. Διότι έπρεπε να τους πει και να τους εξηγήσει ότι εκουσίως πλέον πρέπει να πάει στο πάθος του, δηλαδή στη σταύρωση, μάλλον στη σταύρωση, στην Ανάσταση και στην ανάληψή του. Έτσι λοιπόν έπρεπε να τα κατανοήσουν αυτά οι μαθητές. Και για να μην τους έρθει, για να μην σκανδαλιστούν, έπρεπε λοιπόν να τους προετοιμάσει. Επίσης, πατέρα Φιλάρετε, και στην κοινωνία αυτή την οποία ζούμε, θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι καταστάσεις αυτές είναι δύσκολες, διότι και άλλες φορές ανέβηκε μάλλον ο Ιησούς στα Ιεροσόλυμα, αλλά αυτή, όπως είπαμε, ήταν η τελευταία του ανάβαση. Και τους είπε στη συνέχεια ότι ο Υιός του ανθρώπου παραδοθήσεται της αρχιερεύσει και τους γραμματεύσει. Δηλαδή, και μάλιστα, επειδή η σύλληψή του θα γινόταν κατά διαταγή του Ιουδαϊκού Συνεδρίου, αυτά όλα θα τα βλέπανε οι μαθητές του. Έτσι λοιπόν έπρεπε να καταλήξουν αυτό, διότι λέει, εγώ από τον εαυτό μου και με τη θέλησή μου θυσιάζω τη ζωή μου, το έχει πει και ο πρωτίστως, εξουσία έχω να δώσω την ζωή μου και εξουσία έχω να την πάρω πάλι. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι ο Χριστός είχε πάρει εκ των προτέρων αυτή την απόφαση. Απλώς έπρεπε να το πει στους μαθητές του. Και ακριβώς εκείνη τη δεδομένη στιγμή είχε έρθει η ώρα, πατέρα Φιλάρδε, για να γίνει αυτό. Μάλιστα. Άρα, κύριε Τσίκνα, θεωρώ ότι μιλάμε ότι πλέον ο Χριστός κάνει μία ανάβαση, όπως είπαμε, τραβάει έναν ανηφορικό δρόμο, γνώριζε ως Θεός οπωσδήποτε την πορεία του, όντως αναφέρθηκε πολλές φορές αυτή του την ανάβαση, αλλά οι μαθητές δεν κατανοούσαν, γιατί μην ξεχνάμε ότι οι μαθητές στη δεδομένη στιγμή ήταν αφώτιστοι. Ακριβώς. Δεν είχαν λάβει το Άγιο Πνεύμα, άρα μιλάμε για κάποιους ανθρώπους οι οποίοι κατανοούσαν τα πράγματα, ναι μεν ως μαθητές του Θεανθρώπου, αλλά όχι ως ιδιαίτερες πνευματικές οντότητες που έγιναν μετά την Πεντηκοστή. Ακριβώς. Άρα λοιπόν είχαν αυτή την αδυναμία του να κατανοήσουν. Καλό είναι σε αυτό το σημείο να τονίσουμε και κάτι, τα διάβλητα πάθη. Κάπου αναφέρατε εκεί ότι ο Χριστός είχε μια ψυχοσωματική πίεση τη δεδομένη στιγμή. Λέγεται ότι ο Χριστός μας είχε τα λεγόμενα διάβλητα πάθη. Τι σημαίνει αυτό? Είχε κάποια πάθη κατά την ανθρώπινη του φύση. Ακριβώς. Της πείνας, της δίψας, λίγο θα ακούσουμε κάποια στιγμή στα Ευαγγέλια σε αυτή την περίοδο ότι έτρεχε ο υδρότας του, ο στρόμβη αίματος και το καθεξής. Όλα αυτά λοιπόν είναι τα λεγόμενα διάβλητα πάθη τα οποία είχε ο Χριστός ως τέλειος άνθρωπος και βέβαια και ως τέλειος Θεός. Πατέρα Βασίλειε, συμπληρωματικά σε αυτά που μας λέει ο κύριος Τσίκνας, θα ήθελα να μου πείτε λίγα πράγματα και να ακούσουν και οι τηλεθεατές μας που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά λοιπόν θα είχαν μια εξελικτική πορεία μαζί με τους μαθητές. Άρα οι μαθητές είχαν κατανοήσει όλα αυτά τα οποία θα συνέβαιναν τις επόμενες ημέρες. Μάλλον όχι. Και οι μαθητές πίστευαν περί της μιας κοσμικής βασιλείας του Χριστού στο Ισραήλ. Διαισθάνθηκαν βέβαια και οι μαθητές ότι κάτι δραματικό θα συνέβαινε στις ημέρες εκείνες στην Ιερουσαλήμ. Έπειτα από αυτό όμως, ότι ο Χριστός θα αναδεικνύονταν ένας ένδοξος, πνευματικός και αιώνιος βασιλιάς στο Ισραήλ αλλά και σε όλη την οικουμένη. Και αυτό το γεγονός εξηγείται όταν οι δύο αδελφοί, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, έσπευσαν να ζητήσουν από τον Χριστό ο ένας να καθίσει στην ένδοξη βασιλεία του, ο ένας να καθίσει στα δεξιά του και ο άλλος στα αριστερά του. Άρα είχαν μια κοσμική διάσταση της βασιλείας. Είχαν μια κοσμική διάσταση, όντως. Και ο Χριστός βέβαια προσπάθησε να τους προσγειώσει και τους είπε για τα γεγονότα, ώστε να μην κλονιστούν και αυτοί όταν έρθουν τα γεγονότα του πάθους και να μην είναι ο κλονισμός τους συντριπτικός. Όταν δε το Πνεύμα του Άγιον θα τους φώτιζε, τότε στην Πεντηκοστή, τότε θα καταλάβαιναν και αυτή τη μεγάλη σημασία των προορίσεων που είπε ο Χριστός αυτή την ημέρα. Μάλιστα.
Όντως είναι έτσι όπως το τοποθετεί ο πατέρας Βασίλειος, θεωρώ, κύριε Τσίκνα, διότι όπως προανέφερα, οι μαθητές ήταν αφώτιστοι, δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τα μεγαλεία και όλα αυτά τα τρισμέγιστα τα οποία ο Χριστός επρόκειτο να βιώσει και να ζήσει. Ένα ερώτημα τώρα που πρέπει να το θέσουμε. Παρακαλώ. Οι μαθητές δεν κατανοούσαν. Παρόλο ότι είχαν μαζί τους, συναστρεφόντουσαν συχνά με τον Χριστό. Έβλεπαν τα θαύματα, έβλεπαν τις διδασκαλίες. Κατανοούσαν ότι κάτι το ιδιαίτερο ήταν ο Χριστός. Παρ' όλα αυτά δεν είχαν αντιληφθεί ακόμα. Εμείς οι άνθρωποι άραγε σήμερα που λεγόμαστε χριστιανοί, έχουμε κατανοήσει τι ήταν αυτή η θυσία του Χριστού και πώς αυτό μπορεί να νοηματοδοτήσει την πνευματική μας ζωή σήμερα? Πολύ ωραία ερώτηση του πατέρα Φιλάρδε. Θα σας πάω λίγο στην αρχαιότητα και στους μύθους για να δούμε ότι οι άνθρωποι από την παλαιότερη εποχή είχαν αναζητήσεις. Και οι αναζητήσεις αυτές δεν είχαν να κάνουν με το τι θα φάνε, με το τι θα πιούνε, αλλά είχαν να κάνουν με αναζητήσεις κάτι πέρα από τη βιολογική τους ζωή, πέρα από τα όρια από αυτά που ζούσαν, ψάχνοντας κάτι άλλο. Ας μην ξεχνάμε, ένα παράδειγμα είναι ο Δέδαλος και ο Ίκαρος, οι οποίοι θέλουν να πετάξουν. Μάλιστα. Τώρα το θέλουν να πετάξουν και το πού θέλουν να πετάξουν, αυτό είναι άλλο θέμα. Όμως και άσχετα να το καταφέρανε. Και ξέρουμε βέβαια το τέλος του Ίκαρου. Όμως οι αναζητήσεις αυτές υπήρχαν. Καθώς επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε και τον Ιάσονα, ο οποίος θέλοντας να βρει, μάλλον οργάνωσε μια ολόκληρη εκστρατεία, να βρει το χρυσό μαλλοδέρας, από το οποίο και στο οποίο θα έβρεσε και τις απαντήσεις που έβρεσε, που θα ήθελε μάλλον. Μάλιστα. Και δεν ήξερε βέβαια το αν θα απαντηθούν αυτές οι ερωτήσεις, έτσι. Βέβαια. Ήθελε όμως να βρει κάποιες απαντήσεις. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε τον Ηρακλή, ο οποίος έρχεται λίγο σε εμάς, με την έννοια ότι βρισκόμενος σε δύο δρόμους, ένα σταυροδρόμι. Της αρετής και της κακίας. Ακριβώς, πάτερ. Έπρεπε να επιλέξει το ένα ή το άλλο με βάση τι. Από τότε δεν υπήρχε ο Χριστός. Άρα έχει κάτι άλλο μέσα του ο άνθρωπος, και αυτό λέγεται συνείδηση, πάτερ, με το οποίο μπορεί να επιλέξει, άσχετο αν έχει ακούσει κάτι ή όχι. Άρα λοιπόν ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο Ηρακλής δηλαδή, εντάξει, που ήταν και ημίθεος κατά τη μυθολογία, επέλεξε να κάνει το καλό. Δηλαδή επέλεξε να βοηθάει τους συνανθρώπους του από οτιδήποτε δεινό εκείνη την εποχή συνέβαινε. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, όπως βλέπουμε, πάτερ, ο μύθος πετάει ψηλά, υπερβαίνει την πραγματικότητα, την αισθητή πραγματικότητα. Και όμως, και όλο αυτό βέβαια εγκρύπτει τον πόθο, το να μην είσαι αυτό που είσαι. Μάλιστα. Γιατί αναζητούμε μέσα μας κάτι άλλο. Και όπως επίσης έγινε και στον πύργο της Βαβέλ. Και τελειώνοντας εδώ την ερώτησή σας, πρέπει να δούμε σήμερα τι λάθος κάνει ο άνθρωπος. Δηλαδή, πρέπει να δούμε από ποια οπτική γωνία ψάχνει να βρει τις διδασκαλίες και τις αλήθειες της Αγίας Γραφής, και από την άλλη μεριά ποια κατεύθυνση πρέπει να ακολουθήσει. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, θέλοντας να πούμε συμπληρωματικά σε όλα αυτά τα οποία είπε ο κύριος Τσίκνας, θα θέλαμε να τονίσουμε ότι ανέκαθεν ο άνθρωπος είχε μια εσωτερική αυτοδιάθεση. Ακριβώς, να ψάχνει για το θείο και να ψάχνει κάτι σημαντικό. Ναι. Αλλά πολλές φορές ο άνθρωπος δεν καταφέρνει να φτάσει στο σωστό δρόμο και να βρει τις σωστές απαντήσεις στα πνευματικά και υπερβατικά αυτά ερωτήματα τα οποία τον βασανίζουν κατά καιρούς. Πατέρα Βασίλειε, συμπληρωματικά σε αυτά τα ώρα τα οποία είπε ο κύριος Τσίκνας, τι είναι αυτό τελικά που εμποδίζει τον άνθρωπο και μάλιστα τη σημερινή εποχή τον άνθρωπο να πάρει σωστές αποφάσεις και να κινηθεί προς αυτή την ανάβαση την οποία μιλάμε? Γιατί να το τονίσουμε αυτό, μιλάμε σήμερα για μία ανάβαση και μία κατάβαση. Ο Χριστός κατέβηκε, ο άνθρωπος πρέπει να ανεβεί για να ενωθούν τα διεστώτα. Έτσι δεν είναι? Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, πώς κάτι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος για να ανέβει λίγο πιο ψηλά? Τι τον εμποδίζει λοιπόν να κάνει αυτή την κίνηση? Με την πτώση του ο άνθρωπος από τον Παράδεισο άρχισε να παίρνει την ηθική κατηφόρα. Με την παρακοή του, εκτός από τον θάνατο, άρχισαν τα διάφορα πάθη να εισέρχονται στη ζωή του. Έτσι βλέπουμε το σαρκικό φρόνημα να ριζώνει και να αντικαταστά την απαθή και γαλήνια φύση του Παραδείσου. Επομένως ο νους του ανθρώπου σκοτίζεται, άρα δεν έχει τις ικανότητες που είχε όταν ήταν στον Παράδεισο,
επομένως δεν έχει καλή ορατότητα λόγω της ομίχλης των παθών. Έτσι ο νους που είναι στο ομιχλώδες τοπίο δυσκολεύεται στην προσπάθειά του να κατανοήσει το σωστό δρόμο που οδηγεί προς τη θέωση. Πολύ ωραία. Σύντομα και κατανοητά. Κρατάω αυτό ως συμπέρασμα σε αυτό το ερώτημά μας, ότι ο άνθρωπος της σημερινής εποχής πάσχει από ένα οφθαλμολογικό πρόβλημα, το οποίο δεν είναι σωματικό, αλλά μάλλον είναι πνευματικό. Γιατί πρέπει όλοι μας να γνωρίζουμε ότι πέραν από τα σωματικά μάτια υπάρχουν και τα πνευματικά μάτια της ψυχής. Άρα λοιπόν υπάρχει μια ομιχλώδη κατάσταση λόγω της αμαρτωλότητας του ανθρώπου και ενδεχομένως αυτό τον εμποδίζει και να ανέβει πνευματικά. Μάλιστα. Έτσι. Ακριβώς. Επομένως τώρα, ας προχωρήσουμε λίγο παρακάτω. Μιλήσατε λίγο και αναφερθήκατε λίγο έτσι ακροθυγώς ότι ο Χριστός μιλούσε με τους μαθητές του ενώ ανέβαινε προς τα Ιεροσόλυμα, έκανε αυτή την ανάβαση, έκανε αυτή την πορεία και αυτή τη διάβαση, γιατί για πορεία ουσιαστικά μιλάμε, και στην πορεία αυτή λοιπόν τους εξηγούσε κάποια πράγματα. Μας ενδιαφέρει όμως, για να κατανοήσουμε λίγο περισσότερο τα πράγματα, τι απάντησε ο Χριστός στους δύο μαθητές. Ο πατήρ Βασίλειος είπε κάτι συγκεκριμένα πράγματα που τη συγκεκριμένη εκείνη στιγμή δεν είχαν καταλάβει τα γεγονότα και ούτε μπορούσαν να κατανοήσουν τι στο μέλλον επρόκειτο να συμβεί. Ποια ήταν η απάντηση του Χριστού? Η απάντηση του Χριστού, Πάτερ Φιλάρετε, είναι ότι ουκαρ είδατε τι αιτήστε. Τι αιτήστε. Άρα λοιπόν αυτό δεν ακριβώς, ξέρετε τι θέλετε λοιπόν. Ακριβώς, μεταφραζόμενο λοιπόν. Άρα, διότι εκείνη τη στιγμή ο Χριστός, ενώ τους προετοίμαζε γιατί ότι θα ακολουθήσουν η σύλληψή του, η Ανάστασή του και η Σταύρωσή του, οι ίδιοι οι μαθητές, αυτό που μην κατανοώντας τι γίνεται, βρίσκονταν σε άλλο κόσμο και ζητούσαν δηλαδή οι μαθητές να, όταν έρθει στην εξουσία λοιπόν να πάρουν κάποια εξουσία και το καθεξής. Άρα λοιπόν αυτό είναι το ζητούμενο, πατέρα Φιλάρτη, και αυτή είναι η απάντηση, ότι εκείνη τη δεδομένη στιγμή οι μαθητές, παρόλο που ήταν μαζί του στο Χριστό εννοώ, σε όλη την πορεία του, παρόλο που άκουσαν τις διδασκαλίες του, παρόλο που ήταν κοντά στο Θεό, παρόλα αυτά δεν κατάφεραν να καταλάβουν τι πραγματικά ήθελε ο Χριστός και τι πραγματικά θα γινόταν με τον Χριστό, αν και τους το είχε πει. Μάλιστα. Άρα ουσιαστικά παράλογες ήταν οι απαιτήσεις των μαθητών τη συγκεκριμένη στιγμή. Ο Χριστός, ο διδάσκαλός τους λέει ότι οδεύει προς το τέλος, προς το θάνατο, προς το μαρτύριο, και αυτοί αντί να συμπονέσουν τον διδάσκαλό τους, ζητούσαν παράλογες αξιώσεις στο ποιος θα πάρει πρωτοκαθεδρίες, γιατί κατανοούσαν έτσι τα πράγματα. Αγαπητέ Νίκο, μια και είμαστε εδώ, και να συνεχίσουμε λίγο με σένα μέχρι να πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Αξίζει επίσης, μια και συζητάμε όλα αυτά, να δούμε λίγο τι περίπου ψάχνουμε να βρούμε ώστε να μπορέσουμε να κατανοήσουμε και στη συνέχεια να προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε το Θείο. Οι μαθητές δυστυχώς στη δεδομένη στιγμή δεν κατάφεραν. Μετέπειτα κατανόησαν, όταν πλέον είδαν τα γενόμενα και άρχισαν να κατανοούν και οι υπόλοιποι το τι είχε συμβεί και ποιος ήταν τελικά ο Χριστός. Εμείς πώς μπορούμε να κατανοήσουμε και να προσεγγίσουμε το Θείο? Για να το κάνουμε αυτό, πατέρα Φιλάρατε, θα πρέπει πρώτα να δούμε τι είναι ο Θεός, τι είναι το Θείο, ή τέλος πάντων, ή αν όχι ακριβώς αυτό, τις διδασκαλίες του Χριστού. Άρα λοιπόν, όταν μιλάμε για το Θεό ή για το Θείο τέλος πάντων, θα πρέπει να πούμε ότι ο Θεός κατά την ουσία του και τη φύση του χαρακτηρίζεται ως απόλυτο και άκτιστο αιώνιο πνεύμα. Άρα λοιπόν, αυτό για τον πεπερασμένο νου των λογικών όντων και ίδιων των ανθρώπων είναι ανέφικτος, είναι απερινόητος και απρόσιτος. Και αιτία αυτού του πράγματος τυχάνει να είναι η άπειρη οντολογική διαφορά που έχει το Θείο, ο Θεός, το αιώνιο αυτό άκτιστο αιώνιο πνεύμα με τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος εξαιτίας λοιπόν της πενιχρής και φτωχής λογικής του αντιδρατεί να το κάνει αυτό με τα μέσα φυσικά που διαθέτει. Δεν είναι εύκολο, πατέρα Φιλάρετε. Ακόμα δηλαδή και οι νόες των αγγέλων, οι ίδιοι οι άγγελοι δεν μπορούν να κατανοήσουν, αν και πλέον στο φως της τρισιλίου θεότητος, τη θεότητα. Επίσης, και ούτε οι μακάριοι άνθρωποι, οι άγιοι, είναι
έχουν κατανοήσει ακριβώς την ουσία του Θεού. Μόνο εκλάμψεις έχουν, αυτό το γνωρίζουμε από τη Θέους και από τους Αγίους. Δεν είναι δηλαδή όλο το 24ωρο, θα λέγαμε, σας το λέω λίγο έτσι ανθρωπομορφικά, να γνωρίζουν το Θεό και να είναι με το Θεό. Και άρα λοιπόν, όσον αφορά αυτό, και μας αναφέρει εδώ ο πατέρας ο Ιωάννης Δαμασκηνός, ότι η κτιστή φύση δεν δύναται και δεν μπορεί να νοήσει αυτό και την χάνει όσον αφορά τις απείρως ουσίες του Θείου. Διότι υπάρχει η παντελής ακαταληψία αυτής. Τόσο απλά και τόσο ξεκάθαρα. Ένα παράδειγμα είναι, πάτερ, είναι όταν οδηγούμε ένα αυτοκίνητο και υπάρχει ομίχλη. Εκείνη τη δεδομένη στιγμή εμείς θέλουμε να δούμε τον δρόμο. Όμως τον δρόμο τον καλύπτει ομίχλη. Άρα λοιπόν χρειάζεται όλη την προσπάθειά μας, και την πνευματική και τη σωματική, τα μάτια και τα πνευματικά και τα σωματικά, και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε τον δρόμο μας. Κάπως έτσι πιστεύω, και τόσο δυσκολία χρειάζεται για να βρούμε τα θεία. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, κύριε Τσίκνα, ο Θεός λοιπόν είναι κάτι οπωσδήποτε απερινόητο, αλλά όχι ακατανόητο. Σωστά. Θα θυμηθώ εδώ πέρα από τη δογματική μια ωραία έκφραση που λέει ότι ο Θεός είναι μεθεκτός ως προς τις ενέργειές του και αμέθεκτος ως προς την ουσία του. Ακριβώς. Άρα λοιπόν το Θεό τον κατανοούμε από τις ενέργειες τις οποίες προσφέρει και κάνει στην ανθρωπότητα. Και για να επισημάνω και κάτι ακόμα και να προσθέσω κάτι σε αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Τσίκνας, θυμήθηκα και πάλι το παράδειγμα αυτό με τον Ιερό Αυγουστίνο. Κάποτε λέει ο πατέρας αυτός, ο Ιερός Αυγουστίνος, βασανιζόταν στο μυαλό του να κατανοήσει τι είναι ο Θεός. Δεν μπορούσε να κατανοήσει ποια είναι η ουσία του Θεού. Και ο Αυγουστίνος είναι ένας πατέρας της Εκκλησίας μας που έχει γράψει σημαντικά έτσι, γράμματα. Ακριβώς. Κάποτε λοιπόν, ενώ προβληματιζόταν, περπατούσε, λέει, στην παραλία, διαλογιζόμενος για την ουσία του Θεού, και είδε ένα μικρό παιδάκι να μεταφέρει με ένα κουβαδάκι νερό σε μια λάκκο που είχε ανοίξει στη θάλασσα. Και τότε τον ρώτησε. Του λέει, καλά, είναι δυνατόν η θάλασσα να χωρέσει εκεί? Και του λέει, το ίδιο δεν είναι δυνατόν και ο Θεός να χωρέσει στο μικρό σου μυαλό. Ήταν η απάντηση, δηλαδή, το αν μπορούμε να προσεγγίσουμε την ουσία του Θεού και πώς μπορούμε όλα αυτά να τα κατανοήσουμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, βρισκόμαστε εδώ μαζί σας σήμερα, Κυριακή, 14 Ιανουαρίου, Κυριακή μετά από τις εορτές του Αγίου Δωδεκαημέρου. Συζητάμε διάφορα πνευματικά θέματα, όμως θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε και πάλι εδώ στην όμορφη συντροφιά μας για να συνεχίσουμε και έτσι να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας τηλεοπτική εκπομπή. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλημέρα και πάλι. Βρισκόμαστε εδώ στην εκπομπή μας, η Εκκλησία κοντά μας, μέσα από το στούντιο της ΟΡΤ, και για τους ακλεκτούς και αγαπητούς τηλεθεατές που τώρα άνοιξαν τους δέκτες τους, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι συζητάμε σήμερα εδώ με θέμα «Ιδού αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα», και ουσιαστικά επεκτείνουμε λίγο την συζήτησή μας και αναφερόμαστε στο φαινόμενο της ανάβασης και της κατάβασης, της πνευματικής ανάβασης και κατάβασης, και το πώς ο άνθρωπος θα πρέπει ως άνθρωπος, αυτό δηλαδή που λέει και η ίδια η λέξη που τον χαρακτηρίζει ως ιδιότητα και ως προσωπικότητα, να ανεβαίνει πνευματικά προσεγγίζοντας το Θείο, τον Θεόν και τον Χριστό μας. Κοντά μας λοιπόν βρίσκονται σήμερα εδώ, φιλοξενούμε δύο εκλεκτούς καλεσμένους μας, τον πατέρα Βασίλειο Μονόλιθο και τον κύριο Νικόλαο Τσίκνα, θεολόγο, και συζητάμε όλα αυτά τα όμορφα θέματα. Αγαπητέ πατέρα Βασίλειε, να προχωρήσουμε με εσάς τώρα μετά από την ολιγόλεπτη διακοπή την οποία είχαμε. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω,
μιλάμε για όλα αυτά τα θέματα, πώς ο άνθρωπος μπορεί να προσεγγίσει τις πνευματικές του ανησυχίες, να προσεγγίσει τον Θείο, κατά πόσο είναι εύκολο ή δύσκολο να προσεγγίσει την ουσία του Θείου και ούτω καθεξής. Αξίζει όμως, για να καταλήξουμε σε ένα ασφαλές συμπέρασμα για όλο αυτό, να κατανοήσουμε τι είναι ο άνθρωπος, ποια η θέση του στη δημιουργία, ώστε έτσι να μπορέσουμε να απαντήσουμε σε διάφορα υπερξιακά ερωτήματα που βασανίζουν τον άνθρωπο. Έτσι. Κοιτάξτε, τι λένε οι πατέρες Άγιε Πρωτοσύγγελε για τον άνθρωπο σε σχέση με τα άλογα ζώα, ώστε να διδαχτούμε για το ποια είναι η θέση του στη δημιουργία. Κατά τη φύση ο άνθρωπος γεννάται, τρέφεται, γεννά, τρώει, πίνει, κοιμάται, γυράσκει και πεθαίνει. Αυτό γίνεται για κάθε άνθρωπο, αλλά γίνεται και για κάθε ζώο. Τα άλογα ζώα τρέφονται σύμφωνα με τη φύση τους. Το λιοντάρι είναι ένα σαρκοφάγο ζώο. Αμήνεται, εάν πάει κάποιο άλλο ζώο να το πειράξει, το τρώει. Το πρόβατο είναι ένα χορτοφάγο ζώο. Τρέφεται με τα χόρτα. Δεν αμήνεται. Είναι ένα ήσυχο ζώο. Ο σκορπιός είναι κάτω από τις πέτρες. Ο σκορπιός τρέφεται κι αυτός, ακόμα και αν δεν τον αδικήσουν, αυτός αδικεί. Χτυπάει με το κεντρί του. Το μυρμήγκι μαζεύει τροφή όλο το καλοκαίρι για να έχει το χειμώνα τροφή αυτό και τα υπόλοιπα μυρμήγκια. Η μέλισσα μαζεύει το μέλι για όλες τις μέλισσες. Υπάρχουν πολλά είδη ζώων που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε και με τα οποία τρέφουμε μεγάλο θαυμασμό για αυτά τα ζώα, αλλά είναι αδύνατο να τα αναφέρουμε σε μια εκπομπή. Αυτά που είναι απαραίτητα για να αποδειχτεί μεν πώς ζουν τα ζώα, ζουν σε κοινότητες. Άλλα ζουν μόνα τους, σύμφωνα με τη διαφορετικότητά τους, σύμφωνα με τη φύση τους το κάθε ζώο. Οι άνθρωποι διαφέρουν όμως από τα ζώα γιατί έχουν το νου, έχουν την ομιλία, έχουν τον προφορικό λόγο, οι οποίοι κατά φύση ζουν σε κοινότητες. Όμως δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι τις ίδιες συνήθειες και τα ίδια ενδιαφέροντα, ούτε έχουν τις ίδιες επιθυμίες. Αντίθετα, ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του θέληση, επιλέγει το δικό του τρόπο ζωής, χωρίς να μιμείται απαραίτητα το συνάνθρωπό του. Επίσης ο άνθρωπος θέλει να είναι ελεύθερος και όχι δούλος, να δουλεύει ή όχι. Ακόμη διαφέρει στον τρόπο που τρέφεται. Σε άλλον αρέσει το κρέας, σε άλλον αρέσει το ψάρι, σε άλλον αρέσουν τα χόρτα. Σαφώς ο άνθρωπος είναι κάτι περισσότερο από σάρκα και οστά, κάτι περισσότερο από τη μόρφωση και το επάγγελμά του ή την οικογενειακή του κατάσταση. Αυτά τα χαρακτηριστικά αποτελούν τις επιμέρους πτυχές του ανθρώπου, τον οποίον εξωτερικεύεται και προσδιορίζουν το σύνολο των γνωρισμάτων που συνιστούν τον εξωτερικό καθρέπτη εκείνης της εσωτερικής δομής, την οποία χαρακτηρίζουμε ως προσωπικότητα. Αυτή εκφράζει τη δομή ενός ανθρώπου, η οποία τον καθιστά άτομο με μοναδικές, ανεπανάληπτες, πνευματικές και ψυχικές ικανότητες, ιδιότητες και δεξιότητες που αποτελούν μια δυναμική ενότητα. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά που είπατε, πατέρα Βασίλειε, και στηριγμένα στην αγιοπατερική παράδοση και διδασκαλία. Δεν θα αμφισβητήσουμε ότι ο άνθρωπος είναι η κορονίδα της δημιουργίας. Ακριβώς. Είναι το σημαντικότερο δημιούργημα, το τελειότερο δημιούργημα του ανθρώπου, του Θεού. Και σκεφτόμουν σε όλα αυτά τα οποία έλεγε ο πατήρ Βασίλειος, τελικά ότι ο Θεός τα πάντα είναι σοφία επίησε, το πώς τα ζώα τρέφονται, το πώς αμήνονται έχοντας τη διαίσθηση, δεν έχουν τη λογική. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος είναι ένα έλογο ον και όχι ένα άλογο ον, έχοντας τη λογική, τη σκέψη, είναι μια ψυχοσωματική οντότητα που αναφέρεται στο σώμα του και στην ψυχή του. Δεν ζει μόνο για να τρώει και για να απλώς να υπάρχει, αλλά ζει για να γίνεται από άτομο πρόσωπο, να γίνεται προσωπικότητα, να συνεταιρίζεται, να κοινωνικοποιείται και ούτω καθεξής. Δυστυχώς όμως στην εποχή μας υπάρχουν παθογένειες. Ακριβώς. Και ο άνθρωπος έγινε παθητικός, έχοντας τα πάθη και τις αμαρτίες του. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Σημαντικό πράγμα αυτό. Σημαντικό.
Αλλά λοιπόν, αγαπητέ κύριε Νίκο, σε όλα αυτά τα οποία είπε ο πατέρας Βασίλειος και σε αυτά τα οποία και πρόσθεσα εγώ, θυμάμαι τώρα συμπληρωματικά τα πολύ όμορφα και σημαντικά τα οποία λέγουν και οι αρχαίοι φιλόσοφοι. Ο Αριστοτέλης έντονα χαρακτηρίζει και λέει ότι ο άνθρωπος είναι κοινωνικό, δεν μπορεί να ζει μόνος του. Ακριβώς, padre. Ο Μέγας Βασίλειος παίρνει κομμάτια από τον Αριστοτέλη και λέει ότι ο άνθρωπος πρέπει να ζει εν κοινωνία, διότι άνθρωπος που είναι μόνος του, ή θηρίο ή Θεός. Δεν υπάρχει μέση κατάσταση. Έτσι δεν είναι? Έτσι, padre. Γι' αυτό και μέσα στον Παράδεισο ο Θεός έπλασε τον Αδάμ, αλλά είδε ότι ήταν μόνος του, είδε την ανάγκη της κοινωνικοποιήσεως και την αγάπη της ενώσεως των προσώπων και δημιούργησε την Εύα. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος ως κοινωνικόν δημιουργεί ένα φαινόμενο, ένα προβληματικό φαινόμενο θα έλεγα τώρα. Πώς εξηγείται λοιπόν αυτό το φαινόμενο? Από τη μία μεριά ο άνθρωπος να επιθυμεί τη συναναστροφή και την κοινωνικότητα, εφόσον είπαμε ότι εκ φύσεως ρέπει στο να είναι κοινωνικό και να εντάσσεται κοινωνικά, και από την άλλη να δημιουργούνται διάφορες δυσάρεστες καταστάσεις τις οποίες ζούμε μέσα στην καθημερινότητά μας. Είναι πράγματι μια αντίθεση, δεν ξέρω αν είναι παράλογη, πάντως είναι μια αντίθεση, πάτερ Φιλάρετε. Οπωσδήποτε. Είναι πράγματι λοιπόν κοινωνικό ο άνθρωπος. Η ανάγκη, πάτερ Φιλάρετε και πάτερ Βασίλειε, να είναι μαζί ο άντρας με τη γυναίκα δημιούργησαν την συγκατοίκηση. Η συγκατοίκηση δημιούργησε την οικογένεια, η οικογένεια το χωριό, την πόλη, την κομμόλη, την πόλη και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, διαμορφώνεται λοιπόν μια κοινωνία ανθρώπων. Επομένως, το απλό πράγμα της συγκατοίκησης των ανθρώπων γίνεται πολύπλοκο. Και μας δημιουργεί τώρα, το θέμα είναι, μας δημιουργούνται μάλλον προβλήματα ή προβληματισμοί. Και τα δύο μάλλον. Και τα δύο μάλλον. Και προβλήματα και προβληματισμοί. Διότι έχει μεγάλη σημασία, πατέρες, το πώς βλέπουμε τα πράγματα και πώς τα αντιμετωπίζουμε. Και αντιμετωπίζουμε μάλλον στη συμβίωση αυτή τον συνάνθρωπό μας. Και αυτό το βλέπουμε στην καθημερινή μας ζωή. Έχουμε ακούσει το μακαριστό Χριστό να λέει και την κατσίκα του γείτονα να ψοφήσει. Επίσης ξέρουμε για το δέντρο που είναι στα σύνορα δύο μάλλον γειτόνων και μεγάλωσε μια γενιά ολόκληρη, μια οικογένεια μάλλον. Η εμπειρία λοιπόν μας δείχνει ότι οι αποφάσεις που παίρνει ο άνθρωπος συνήθως είναι με την κατέστηση αντίληψη που έχει ο άνθρωπος. Δηλαδή είναι δύσκολο λίγο να εμβαθύνει. Και με την πνευματική του διάσταση καλύτερα. Δηλαδή το πνευματικό επίπεδο του καθενός είναι καθοριστικό για να καταλάβει πώς τα προβλήματα αυτά μπορεί να αντιμετωπίσει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι δεν είναι? Βέβαια, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή η πνευματικότητα πάει παραπάνω από τη λογική. Διότι βλέπουμε σε μια συμβίωση τρία τι να μπορούν να συμβούν. Ή να υποτάξεις τον άλλον, συνήθως έτσι πάνε οι άνθρωποι, ή να υποταχθείς σε αυτόν, ή το κυριότερο να συμβεί αλλαγής. Το σημαντικότερο. Είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή να συναλλαγούμε με τον συνάνθρωπό μας γιατί αυτό ισχύει και στην οικογένεια, ισχύει και στην εκκλησία, στη δουλειά, στη γειτονιά και ούτω καθεξής. Εάν δεν το κάνουμε αυτό, τότε οδηγούμαστε σε ακραίες καταστάσεις και γι' αυτό λοιπόν έχει μεγάλη σημασία πώς βλέπουμε τα πράγματα. Άρα, καλό και χριστιανικό είναι στη ζωή μας να βάλουμε αυτό που λέει η Αγία Γραφή, οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας. Και αυτό δεν είναι άλλο από το συν. Είναι μια λεξούλα μικρή, ένα πρόθυμα, το συν. Που εκφράζει κάτι το οποίο γίνεται μαζί με κάποιον άλλον. Διότι δεν είμαστε μόνοι μας. Και αυτό θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε όχι μόνο τον συνάνθρωπό μας, αλλά και τη διδασκαλία της Αγίας Γραφής, ώστε να νοηματοδοθεί στη ζωή μας, δηλαδή να δώσει το πραγματικό νόημα στη ζωή σας. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να σας διαβάσω έναν χωρισμό, το διάβασα στο ίντερνετ. Λοιπόν, σας διαβάζω ακριβώς για να μην... Ήταν μια κυρία λοιπόν που χώρισε με τον άντρα και λέει: «Χωρίσαμε γιατί δεν άντεχα να μου μεταφέρει όλα τα προβλήματα. Προσπάθησα να αντιστρέψω την κατάσταση, του μίλησα πολλές φορές αλλά μάταια. Έτσι φτάσαμε να τσακωνόμαστε και είχα φτάσει μάλλον στο σημείο να είμαι εσωτερική. Τώρα, λέει, νιώθω μόνη και δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω για να δω τη ζωή μου χωρίς εκείνον. Χωρίσαμε ενώ είχα και εγώ ακόμη αγάπη για εκείνον, άρα τον αγαπούσε. Όμως έβλεπα ότι η κατάσταση αυτή δεν μου άρεσε καθόλου». Και τελειώνει λέγοντας: «Θα ήθελα μία συμβουλή για το πώς πρέπει να αντιμετωπίσω το χωρισμό,
διότι μου μοιάζει βουνό. Και απαντάνε από κάτω. Θα σου πω μόνο 4 συντομία. Ο πρώτος. Δώσε χρόνο, δεν θα γίνει αύριο, δηλαδή να συνηθίσει αυτό το πράγμα, αλλά θα ξυπνήσει μια μέρα και θα σου λείπει, δεν θα σου λείπει τόσο. Η δεύτερη απάντηση. Είναι σημαντικό για το πώς νιώθουμε. Η τρίτη, πολύ καλά έκανες. Και η τέταρτη απάντηση, που είναι και η σημαντικότερη, λέει: σε κάθε ανθρώπινη σχέση η απάντηση είναι μία, συνεξάρτηση. Καλό θα ήταν να είχατε πάει σε έναν ψυχολόγο, πατέρα Φιλάρετε. Μάλιστα. Και εδώ, ένα τελευταίο, και εδώ φαίνεται λοιπόν από αυτό το παράδειγμα πώς αντιμετωπίζουμε εμείς οι άνθρωποι τις διάφορες καταστάσεις. Άρα πρέπει να βάλουμε αυτό το που λέγαμε. Και είναι αυτό που λείπει, Πάτερ, από την καθημερινότητά μας, διότι μας οδηγεί στον δρόμο του Θεού. Μάλιστα. Είναι αλήθειες αυτές, κύριε Τσίκνα, και προσπαθώ, επιτρέψατε μου να τις καταθέσω και εγώ εμπειρικά, και ο πατέρας Βασίλειος ακόμη περισσότερο, γιατί είναι και λίγο μεγαλύτερος από μένα και έχει και την εμπειρία της εξομολογήσεως αρκετά χρόνια. Οι άνθρωποι σήμερα πάσχουν από πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Και στην εξομολόγηση υπάρχουν πολλοί που έρχονται για να συζητήσουν. Έχουν ανάγκη δηλαδή διαλόγου και συζητήσεως για να μας καταθέσουν τον προβληματισμό τους, τον πόνο τους και ούτε καθεξής. Άρα ο ιερέας είναι και ψυχολόγος. Ακούει και τα ψυχοσωματικά προβλήματα του καθενός και ειδικά της σημερινής σύγχρονης κοινωνίας και προσπαθεί να λύσει όλα αυτά. Είδατε τι είπε ο τέταρτος? Ζήτα και τη γνώμη του ψυχολόγου. Ξέρετε πώς είναι οι άνθρωποι σήμερα επισκέπτονται ψυχολόγο? Ξέρετε πώς είναι οι άνθρωποι και πόσα ζευγάρια πηγαίνουν σε σύμβουλο οικογενείας και γάμου? Είναι όντως ένα πρόβλημα αυτό, το πώς ο άνθρωπος από τη μία είναι κοινωνικών και πρέπει να συνυπάρχει και να συνζει, να συγκατοικεί. Συγκατοικούν συμβατικά, θα έλεγα οι περισσότεροι σήμερα. Να συνζείς όμως, δηλαδή να κάνεις χώρο για να συνυπάρχει και ο άλλος, δεν είναι εύκολο στη σημερινή σύγχρονη εποχή. Μια επίρρηση, Πάτερ Φιλάρδε, διότι έτσι, αν έχουμε προβλήματα τα οποία στην ουσία δεν είναι προβλήματα, δεν μπορούμε να φτάσουμε εκεί που θέλουμε στον άνθρωπο. Βέβαια. Αυτό που συζητάμε. Δηλαδή. Βέβαια, παρακαλώ. Ναι. Πολύ σημαντικά αυτά τα οποία λέμε και όντως είναι πολύ διαχρονικά και επίκαιρα μέσα στην καθημερινότητά μας, αγαπητοί τηλεθεατές. Πατέρα Βασίλειε, πολύ ωραία σε όλα αυτά τα οποία τοποθετούμε και λέμε και μιλάμε θεωρητικά εδώ πέρα, η αλήθεια. Κάποιος μπορεί να μας κατηγορήσει και αυτό, ότι πολύ καλά τα λέτε θεωρητικά εσείς εκεί, αλλά δεν λύνονται και εύκολα τα προβλήματα έτσι διαμαγείας. Όμως, αξίζει σήμερα να δώσουμε ένα έναυσμα εδώ μέσα από την εκπομπή μας, σε αυτούς που μας παρακολουθούν, πατέρα Βασίλεια, και να πούμε τι θα μπορούσε να αποτελέσει δείκτη για την πορεία της ζωής ενός σύγχρονου ανθρώπου σήμερα. Άγιε Πρωτοσύγγελε, μια και είπατε για την εξομολόγηση. Στην εξομολόγηση συνέχεια το λέω στους χριστιανούς μας ότι για δείκτη μας, για οδηγό μας, να έχουμε το Άγιο Ευαγγέλιο. Να έχουμε την Αγία Γραφή. Όταν έχουμε για πηξίδα μας την Αγία Γραφή, δεν κινδυνεύουμε να πέσουμε στα βράχια. Όταν έχουμε για πηξίδα μας το Ιερό Ευαγγέλιο, όταν το γνωρίζουμε και το εφαρμόζουμε, και όταν λέω το γνωρίζουμε και το εφαρμόζουμε είναι να έχουμε υπομονή, να κάνουμε προσευχή για να έχουμε τη χάρη του Θεού καθημερινά στη ζωή μας. Το Ιερό Ευαγγέλιο είναι η πηξίδα του κάθε χριστιανού. Η πηξίδα του κάθε χριστιανού στη ζωή του. Και είτε το θέλουμε είτε όχι, ο σύγχρονος άνθρωπος, ο οποίος είναι πολλές φορές γυμνός, αναζητάει καταφύγιο. Αναζητάει διάφορα καταφύγια. Βλέπει πολλές φορές τι κάνει ο διπλανός. Να το κάνω κι εγώ. Να ντυθώ με αυτά τα ρούχα που φοράει ο τάδε στάρ. Να τρέξω. Βλέπουμε στη τηλεόραση πολλές φορές να κάνουν ουρές έξω από πολυκαταστήματα για να πάρουν ένα καινούριο τηλέφωνο, και όταν το κατακτήσουν αυτό το τηλέφωνο κοιτάνε αμέσως να βρουν το επόμενο. Λέω τηλέφωνο και κάτι άλλο και οτιδήποτε άλλο. Είναι ο λεγόμενος υπερκορισμός της σύγχρονης εποχής. Ναι. Όταν όμως έχουμε την πίστη μας στο Θεό, όταν είμαστε κοντά στο Θεό, είμαστε πλήρεις. Κοντά στο Θεό είμαστε αυτάρκης, διότι
περνάμε με όσα έχουμε. Δεν κάνουμε παράπονα, λέμε δόξα τω Θεώ, σε ευχαριστούμε Θεέ μου, κάνουμε το σταυρό μας. Κοντά στο Θεό έχουμε αγάπη. Είμαστε ενωμένοι με το Θεό, άρα μπορούμε να πούμε όταν είμαι κοντά στο Θεό έχω τα πάντα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν κρατάω ως δίδαγμα και ως συμπέρασμα σε αυτό το οποίο μας είπατε ότι η Αγία Γραφή είναι μια πολύ σημαντική πνευματική πυξίδα για τον άνθρωπο και η προσέγγισή μας, η ανάβαση, να το πάλι, να το συνδέσουμε, του ανθρώπου να προσεγγίζει το Θείο και το Θεό, τον βοηθάει να λύνει τα προβλήματα της καθημερινότητάς του. Να επισημάνουμε ότι όταν μιλάμε για Αγία Γραφή, δεν μιλάμε για ένα κοινότυπο κοινό βιβλίο, είναι ένα θεόπνευστο βιβλίο που η Εκκλησία μας το έχει ως πυξίδα, ως οδοδείκτη και είναι τόσο επίκαιρο και διαχρονικό, το οποίο δίδει απαντήσεις σε όλα τα ερωτήματα τα οποία έχουμε μέσα στην καθημερινότητά μας. Μιλάει για αγάπη, μιλάει. Μιλάει για δικαιοσύνη, μιλάει. Μιλάει για συγχωρητικότητα, μιλάει. Όλα αυτά λοιπόν είναι κοινωνικά θέματα που ο κάθε άνθρωπος μπορεί να τα εφαρμόζει μέσα στη ζωή του. Όμως, ας περάσουμε τώρα σιγά σιγά προς το τέλος, αγαπητέ κύριε Τσίκνα, για να ολοκληρώσουμε και με την εκπομπή μας. Πράγματι λοιπόν η Αγία Γραφή αποτελεί πυξίδα, όπως είπε ο πατέρας Βασίλειος. Είναι αρκετό αυτό όμως? Το να λέμε ότι με την Αγία Γραφή μπορούμε να λύσουμε και να κατανοήσουμε τα πάντα? Λοιπόν, πολύ ωραία το θέτετε Πάτερ Φιλάρα και πολύ ωραία μίλησε και ο πατέρας Βασίλειος. Εδώ θα πω το τι λέει ο Άγιος Παΐσιος, ο οποίος μας λέει ότι για να κατανοήσουμε τις διδασκαλίες της Αγίας Γραφής, να κατανοήσουμε το Θεό, θα πρέπει να κάνουμε. Θα πρέπει κάτι να μας αγγίξει τις λεπτές χορδές που έχουμε μέσα μας. Μάλιστα. Αυτό λέει ο Πάτερ Παΐσιος. Όμως, για να γίνει αυτό, πρέπει να υπάρχει αγάπη, υπομονή και ταπείνωση από όλους μας. Και αυτό το άγγιγμα δεν μας το δίνει, πατέρες, ούτε ο πλούτος, ούτε τα αξιώματα. Αυτό το άγγιγμα θα μας το δώσει σε καθέναν από εμάς ο Θεός, αν κατανοήσουμε ότι είμαστε αυτό που είπε ο πατέρας του Βασίλειου, ότι είμαστε αυτάρκες. Ότι δεν ζητάμε να βρούμε το κάτι άλλο. Αυτό που, δηλαδή, που θέλουμε να βρούμε και δεν το βρίσκουμε στην ουσία. Άρα λοιπόν, ο άνθρωπος για να ζήσει πραγματικά αρκεί να πετάξει τα περιτά, να πετάξει τα σκουπίδια, θα λέγαμε, και να κρατήσει ό,τι χρειάζεται. Άρα λοιπόν, πού θα στραφούμε? Θα στραφούμε προς τον εσωτερικό μας εαυτό, πατέρα Φιλάρετε. Διότι εκεί μέσα μόνο έτσι μπορούμε να πετάξουμε αυτά που μας περιτριγυρίζουν και τα οποία στην ουσία είναι άχρηστα και ανούσια. Άρα λοιπόν η διαδικασία βέβαια αυτή της καθαριότητας που θα πρέπει να κάνουμε θα πρέπει να είναι συνολική. Θα πρέπει να ζούμε σε ένα καθαρό περιβάλλον. Άλλωστε βλέπουμε και τους μοναχούς πατέρες που πάνε σε ωραία περιβάλλοντα, διότι μόνο εκεί, έχοντας ένα ωραίο περιβάλλον, μπορούμε να δούμε το Θεό και να κατανοήσουμε και να στραφούμε προς τον εσωτερικό μας κόσμο. Άρα λοιπόν, αν συλλάβει ο άνθρωπος αυτό το βαθύτερο νόημα της ζωής, τότε είναι και η σωτηρία της ψυχής. Τότε πραγματικά θα μπορούμε να σωθούμε και να νοηματοδοτήσουμε τη ζωή μας. Και γιατί επίσης ο ίδιος μας λέει ο Πάτερ Παΐσιος, λέει ότι δεν είμαστε εδώ πρόσκαιροι. Δεν είμαστε δηλαδή να βγάλουμε ρίζες εδώ. Εμείς προετοιμαζόμαστε για τον επάνω κόσμο. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος που ζει εδώ χαίρεται που ζει και επίσης μια αντίθεση, Πάτερ Φιλάρετε, χαίρεται που θα πεθάνει. Διότι πρέπει να νεκρώσουμε πολλά από τα πάθη μας για να μπορέσουμε κι εμείς να αναστηθούμε. Διότι όπως είπαμε πριν για την ανάβαση του Ιησού και των μαθητών προς τα Ιεροσόλυμα και το πάθη του, ο Χριστός θα κάνει. Πρώτα θα σταυρωθεί και μετά θα αναστηθεί. Άρα λοιπόν, αν δεν ταπεινωθούμε και δεν στραφούμε στον εσωτερικό μας κόσμο, δεν πρόκειται να βρούμε αυτά τα βαθύτερα νοήματα που τόσο κοντά μας είναι, αλλά και συγχρόνως, Πατέρα Φιλόρετα και Πατέρα Βασίλη, είναι τόσο μακριά μας, δεν μπορούμε να τα κατανοήσουμε και να τα πιάσουμε. Μάλιστα. Άρα, η σωτηρία της ψυχής, όπως λέει και το σχετικό τραγούδι, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Ακριβώς. Δεν είναι κατόρθωτο. Όχι. Αλλά είναι κατορθωτό με την προσπάθεια την οποία μπορεί να κάνει ο κάθε ένας από εμάς. Κρατήστε τις λέξεις αγάπη, ταπείνωση και υπομονή. Αυτά τα οποία ανέφεραν οι εκλεκτοί ομιλητές μας σήμερα και θεωρώ ότι έτσι με αυτά τα λίγα μπορούμε να ανέβουμε πνευματικά
και τελικά μέσα από αυτή την πνευματική μας ανάβαση να καταφέρουμε να προσεγγίσουμε το Θεό. Αφού ευχαριστήσω θερμά πρώτα απ' όλα τους εκλεκτούς καλεσμένους μας, τον κύριο Τσίκνα. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ, κύριε πατέρα Φιλάρετε. Και τον πατέρα Βασίλειο. Σας ευχαριστώ πολύ, Άγιε Πρωτοσύγγελε. Που σήμερα ήταν μαζί μας και μας έκαναν συντροφιά. Και αφού ευχαριστήσω και όλους εσάς που είχατε την ευγενική καλοσύνη να μας παρακολουθήσετε και σήμερα, αυτή την Κυριακή, θα ήθελα να εκφράσω τις ευχές μου να έχετε μια όμορφη Κυριακή, μια όμορφη εβδομάδα, καλή δύναμη και ραντεβού την επόμενη Κυριακή και πάλι εδώ μέσα από την εκπομπή μας η Εκκλησία κοντά μας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.